Λοιπόν, στο σημερινό μάθημα επιστρέφουμε στην ενότητα 1 με την οποία θα δούμε τρόπους σχεδίασης και περιγραφής είτε ολόκληρων ενσωματωμένων συστημάτων είτε κάποιων μερών και ιδιαίτερη βάση θα δώσουμε σε κάποιους ειδικούς τρόπους περιγραφής όπως είναι για παράδειγμα οι μηχανές καταστάσεων και οι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται για διόρθωση σφαλμάτων. Γιατί πάρα πολλά από τα ενσωματωμένα συστήματα ασχολούνται και έχουν ενσωματωμένες μέσα τους τεχνικές διόρθωσης σφαλμάτων, ειδικά σε δικτυακά ενσωματωμένα συστήματα. Θα ξεκινήσουμε με κάτι απλό που το έχετε ξαναδεί από πολλά άλλα μαθήματα. Ο πιο απλός αλγοριθμικός τρόπος σχεδίασης όχι ενσωματωμένων συστημάτων, οτιδήποτε. Κυρίως λογισμικού, μια και το λογισμικό, στην περίπτωση που δεν έχουμε παραλληλία, δουλεύει με μια αλγοριθμική λογική, όπου οι εντολές και οι διεργασίες εκτελούνται η μία μετά την άλλη. Ασχέτως αν μπορεί να έχουμε επαναλήψεις, μπορεί να έχουμε διακλαδώσεις, ελέγχους κλπ. Τα διαγράμματα ροής ελέγχου, λοιπόν, έτσι όπως τα έχετε μάθει ήδη και από το σχολείο, χρησιμοποιούν αυτά τα σύμβολα που βλέπετε στη διαφάνεια. Υπάρχει μία αρχή και ένα τέλος για να ξέρουμε από πού ξεκινάει ο αλγόριθμος και πού τελειώνει. Όπου υπάρχει πλάγιο παραλληλόγραμμο έχουμε είσοδο-έξοδο. Είσοδο σημαίνει ότι μπορεί να έρχονται κάποια πράγματα από τον έξω κόσμο, να διαβάζουμε κάποια πράγματα από τον έξω κόσμο. Παράδειγμα, μπορεί να είναι είσοδος από ένα πληκτρολόγιο ή το κούνημα ενός ποντικού ή η είσοδος ενός αισθητήρα στην περίπτωση των ενσωματωμένων συστημάτων. Όμως, με το ίδιο σύμβολο μπορούμε να έχουμε και έξοδο, που σημαίνει να τυπώσουμε κάτι στην οθόνη, είτε η οθόνη αυτή είναι η οθόνη στο λάπτοπ ή στο επιτραπέζιο υπολογιστή μας, ή μπορεί να είναι μια οθόνη στο κινητό τηλέφωνο ή μια LCD οθόνη στον συναγερμό ή σε οποιοδήποτε άλλο ενσωματωμένο σύστημα, ή να είναι έξοδο στο να στείλουμε απλά μια τιμή σε έναν ενεργοποιητή, σε έναν actuator, με άλλα λόγια. Οι ρόμβοι δείχνουν συνθήκη, ότι γίνεται έλεγχος μιας συνθήκης και ανάλογα με το αν πληρείται η συνθήκη ή δεν πληρείται, πηγαίνουμε προς διαφορετικές κατευθύνσεις, στο ναι ή όχι, όπως βλέπετε εκεί. Στο ορθογώνιο παραλληλόγραμμο γίνονται εσωτερικές λειτουργίες που δεν έχουν σχέση με είσοδο-έξοδο δηλαδή, όπως για παράδειγμα μία πράξη. Δεν έχει νόημα να μείνουμε σε τόσο απλούς τρόπους περιγραφής που τους έχετε συναντήσει και σε άλλα συστήματα. Ο αμέσως επόμενος είναι το διάγραμμα ροής δεδομένων. Έστω ότι θέλουμε να υλοποιήσουμε αυτή την πράξη που βλέπετε στη διαφάνεια, όπου έχουμε 4 εισόδους, τις μεταβλητές α, β, γ, δ, και μεταξύ των 4 αυτών μεταβλητών θέλουμε να κάνουμε 2 προσθέσεις και τα αποτελέσματα των 2 προσθέσεων να τα πολλαπλασιάσουμε μεταξύ τους. Βλέπετε ότι με τη βοήθεια αυτού του διαγράμματος φαίνεται κυρίως η παραλληλία που μπορώ να πετύχω στις πράξεις που έχω. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, κυρίως για το υλικό, παιδιά, για το hardware του συστήματός μας, ώστε να μπορούμε να διαλέξουμε ποια πράγματα μπορούν να γίνουν παράλληλα, ώστε να πετύχουμε μεγαλύτερη ταχύτητα εκτέλεσης των διεργασιών που πρέπει να επιτελεστούν. Η παραλληλία λοιπόν εδώ στο συγκεκριμένο παράδειγμα φαίνεται στο ότι αν έχω διαθέσιμους 2 αθροιστές ξεχωριστούς, η πρόσθεση του αβ και του γδ μπορεί να γίνει παράλληλα. Και δεν χρειάζεται να περιμένω πότε θα τελειώσει η πρόσθεση του αβ για να αρχίσει η πρόσθεση του γδ. Αν δεν έχω τα resources, δηλαδή τις πηγές, για να γίνει παράλληλα αυτή η δουλειά, τότε πρέπει αναγκαστικά να γίνει σηριακά. Όμως το διάγραμμα αυτό μπορεί να μου δείξει τη μέγιστη παραλληλία που μπορεί να επιτευχθεί. Ας κάνουμε ένα άλλο παράδειγμα για να καταλάβουμε επίσης, με άλλες ίσως μεταβλητές, πώς θα μπορούσαμε να παραστήσουμε τέτοιες πράξεις που πρέπει να υπολογιστούν με τη βοήθεια διαγραμμάτων ροής δεδομένων. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε μία συνάρτηση που πρέπει να υπολογίσει στην τύχη φτιάχνω αυτή εδώ τη συνάρτηση.
Δεν θα προσπαθήσω ούτε να την απλοποιήσω, ούτε να κάνω κάτι άλλο, έστω ότι θέλουμε ό,τι βλέπουμε ακριβώς να το κάνουμε διάγραμμα ροής δεδομένων. Δύο εισόδους, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε, την χ και την ψ. Για να δημιουργήσω το τετράγωνο, αρκεί να έχω έναν πολλαπλασιαστή και την ίδια τιμή να τη δώσω και στις δύο εισόδους, για να βγει το χ τετράγωνο. Εάν έχω διαθέσιμο δεύτερο πολλαπλασιαστή, αυτός μπορεί να πάρει πάλι το χ και το ψ για να μου δημιουργήσει το χ επί ψ. Εάν έχω τρίτο πολλαπλασιαστή, μπορεί να χρειαστεί να φτιάξω, για παράδειγμα, προσέξτε γιατί θα το απλοποιήσω λίγο αυτό που κάνω τώρα, να φτιάξω όπως έκανα και με το χ, το ψ τετράγωνο, και μετά όλο αυτό με έναν τέταρτο πολλαπλασιαστή για να φτιάξω το χ επί ψ τετράγωνο. Έχω αθροιστές δύο εισόδων, δεν μπορώ τρία πράγματα να προσθέσω, μπορώ να το κάνω διαδοχικά, αυτή την πρόσθεση, για να πάρω τελικά το τελικό αποτέλεσμα που ας το πω F, και ας μην γράφω ξανά όλο τον ορισμό της F. Θα μπορούσα να σκεφτώ κάποιους άλλους τρόπους, εάν πήγαινα να απλοποιήσω λίγο τα πράγματα ή αν, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και χωρίς να κάνω παραγοντοποίηση ή οποιαδήποτε άλλη πράξη στη μαθηματική αυτή σχέση, σκεφτόμουν λίγο διαφορετικά. Ναι, θα μπορούσα να πω ότι το χ ψ τετράγωνο γράφεται χ ψ επί ψ και το χ ψ το έχω ήδη έτοιμο από εδώ. Άρα, μία τροποποίηση θα ήταν χ, για να φτιάξω το χ τετράγωνο όπως έκανα και πριν. Δεύτερο γινόμενο, για να φτιάξω το χ επί ψ. Το τρίτο όμως, παίρνω την τιμή του χ επί ψ και την πολλαπλασιάζω απλά ξανά με το ψ, για να φτιαχτεί το χ ψ τετράγωνο. Και τώρα έχω το χ ψ και όλα αυτά εδώ, με τους δύο αθροιστές όπως είχαμε και πριν, για να πάρω την F. Άλλαξα τίποτα στην παραλληλία αυτών των πραγμάτων? Όχι. Γιατί αν πάρετε το μεγαλύτερο μονοπάτι, και εδώ θέλω να εισάγω λίγο την έννοια της ταχύτητας όταν χρησιμοποιούμε διαγράμματα ροής δεδομένων, ότι μετράμε στάδια εκτέλεσης πράξεων. Και ας κάνουμε μια μεγάλη απλοποίηση, ότι έστω ότι ο πολλαπλασιασμός έχει την ίδια χρονική διάρκεια με την πρόσθεση, κάτι που είναι τελείως λάθος όπως γνωρίζετε. Ο πολλαπλασιασμός, ακόμα και σε hardware υλοποιημένος, μπορεί να χρειάζεται πολύ περισσότερο χρόνο για να ολοκληρωθεί από ότι η πρόσθεση. Αλλά σαν βήματα όμως, τι θα μπορούσαμε να πούμε? Ότι τα στάδια καθυστέρησης που έχουμε εδώ, το μέγιστο είναι 3 βήματα. Ένα να γίνει αυτός ο πολλαπλασιασμός, ένα να γίνει αυτός ο πολλαπλασιασμός και ένα να γίνει αυτή η πρόσθεση. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μονοπάτι. Και αυτό επίσης 3 βήματα είναι, πάντως 3 είναι το μέγιστο μονοπάτι που έχουμε. Και εδώ το ίδιο πράγμα έχουμε. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Άρα από άποψη καθυστέρησης δεν χάσαμε κάτι. Κερδίσαμε όμως τι? Στο ότι αυτή η μέθοδος χρησιμοποιούσε 1, 2, 3, 4 πολλαπλασιαστές, ενώ αυτή η μέθοδος χρησιμοποιούσε 3 πολλαπλασιαστές, ένα πολλαπλασιαστή λιγότερο. Και άρα κερδίσαμε, αν αυτό υλοποιούνταν σε hardware, κερδίσαμε σε μία πράξη λιγότερη. Φυσικά, αν προσπαθούσα με το χέρι να απλοποιήσω μια τέτοια συνάρτηση, θα μπορούσα να καταλήξω σε καλύτερη ακόμα εξοικονόμηση πόρων. Και αυτό πρέπει να έχετε στο μυαλό σας, ότι δεν συνδέεται απαραίτητα με το πώς θα κάνω την πιο απλοποιημένη μαθηματική πράξη. Μπορεί η πράξη να μην είναι η απόλυτα πιο απλοποιημένη, αλλά να έχεις κερδίσει σε πόρους. Και αυτό είναι βέβαια ανάλογα με την εφαρμογή και δεν είναι κάτι που αξίζει τον κόπο να το αναλύσουμε παραπάνω. Όμως, ήδη από αυτά τα δύο παραδείγματα και αυτό που βλέπετε στη διαφάνεια, καταλάβατε ότι αυτό το διάγραμμα ροής δεδομένων μπορεί να αναδείξει, όπως είπαμε, το βασικότερο χαρακτηριστικό που μας ενδιαφέρει στα ενσωματωμένα συστήματα και ιδιαίτερα όταν πάμε να δούμε ποια κομμάτια θα υλοποιηθούν σε ειδικό hardware δηλαδή, ποια είναι η μέγιστη παραλληλία που μπορεί να επιτευχθεί και τι επαναχρησιμοποίηση πόρων μπορούμε να κάνουμε χωρίς να επιβαρύνουμε, για παράδειγμα, πολύ την καθυστέρηση του όλου συστήματος.
Δεν θα επιμείνουμε σε αυτόν τον τρόπο περιγραφής. Είναι κάποιοι ειδικότεροι τρόποι περιγραφής που θα ήθελα να σταθούμε περισσότερο. Ο επόμενος είναι κάτι που θα τον χρησιμοποιήσουμε πάρα πολύ στα επόμενα και σε ασκήσεις, γιατί θα είναι η κύρια μέθοδος περιγραφής ενσωματωμένων συστημάτων που θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτός ο γράφος λέγεται γράφος εξάρτησης ή εξαρτήσεων, αν θέλετε, στον πληθυντικό. Dependency graph μπορεί να βρείτε σε μερικές προσεγγίσεις. Τι είναι το κάθε κουτάκι που βλέπετε μέσα σε αυτόν τον γράφο? Πρώτα απ' όλα να δούμε κάποια χαρακτηριστικά του γράφου. Οι γράφοι αυτοί οι οποίοι θα μελετήσουμε δεν είναι κυκλικοί. Πρώτα απ' όλα. Είναι μονοκατευθυντήριοι. Και όταν λέω κυκλική, μην μου πείτε ότι εδώ πέρα σχηματίζεται ένας κύκλος, γιατί τα βέλη, όπως βλέπετε, έχουν κατευθύνσεις. Και θα σχηματιζόταν κύκλος αν υπήρχε κυκλική διαδρομή που να μην πήγαινε κόντρα όμως και στις κατευθύνσεις που έχουν τα βέλη. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, ξεκινάει με ένα κουτάκι α1 που διακλαδώνεται στο α2 και α3, το α3 διακλαδώνεται στο α4, α5 και μετά όλα συγκλίνουν στο α6. Θα προσπαθήσουμε να προσδώσουμε κάποια φυσική σημασία σε αυτά τα κουτάκια. Σας λέω λοιπόν ότι αυτά τα κουτάκια στα ενσωματωμένα συστήματα που θα προσπαθήσουμε με γενικό τρόπο να περιγράψουμε αντιπροσωπεύουν κάποιες επιμέρους δουλίτσες που έχουμε να κάνουμε, κάποιες επιμέρους διεργασίες, όπως θα τις λέω. Οι διεργασίες αυτές μπορεί να είναι είτε ένα πλήθος εντολών χωρίς καμία επανάληψη μέσα, είτε εντολές συριακές η μία μετά την άλλη που μπορεί να έχουν και κάποιο βρόγχο επανάληψης, που όμως είναι γνωστός ο αριθμός των επαναλήψεών του, άρα μπορεί με μεγάλη ακρίβεια να υπολογιστεί ο χρόνος που χρειάζεται για να ολοκληρωθεί η εκτέλεση όλων των εντολών. Ή επίσης θα μπορούσε να είναι ένα κομμάτι κώδικα που έχει βρόγχους μέσα, δεν είναι σταθερός ο αριθμός επαναλήψεών τους, αλλά για λόγους απλοποίησης θα θεωρήσουμε ότι, για παράδειγμα, με μια διαδικασία profiling, δηλαδή στατιστικής επεξεργασίας, έχουμε ένα μέσο όρο του πόσο χρόνο διαρκεί η κάθε μία από αυτές τις δουλειές. Τόση ώρα μιλάω για χρόνο εκτέλεσης των εντολών που μπορεί να έχει κάθε ένα από αυτά τα κουτάκια. Αυτό αυτομάτως βάζει το μυαλό σας να σκεφτείτε ότι αυτά είναι τμήματα λογισμικού. Όχι όμως, δεν εννοώ τμήματα λογισμικού. Εννοώ απλά αλγοριθμικά τμήματα, τα οποία θα μπορούσαμε να τα υλοποιήσουμε και με υλικό, με κυκλώματα δηλαδή. Όταν, παιδιά, έχουμε μία διεργασία, κάτι δηλαδή που θέλουμε να γίνεται και το παριστάνουμε σαν ένα μαύρο κουτί, άσπρο είναι βέβαια στην περίπτωσή μας, αλλά εν πάση περιπτώσει καταλαβαίνετε τι εννοώ, το οποίο κάνει μία δουλειά, την οποία την έχουμε ορίσει ακριβώς αυτή τη δουλειά. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να εξετάζουμε για αυτή τη δουλειά εδώ με ποιους δυνατούς διαφορετικούς τρόπους έχουμε δυνατότητα να υλοποιήσουμε αυτή τη διεργασία, την α2 για παράδειγμα που σας δείχνω, και θα πρέπει να περιμένουμε ότι υπάρχουν τρόποι που είναι φτηνοί στην υλοποίησή τους, τέτοιοι τρόποι είναι οι υλοποιήσεις λογισμικού για παράδειγμα, αλλά δεν είναι γρήγοροι. Γιατί το λογισμικό παίρνει περισσότερο χρόνο για να ολοκληρώσει την εκτέλεσή του. Και υπάρχουν και τρόποι που είναι γρήγοροι, όπως το να πω ότι έναν FFT, για παράδειγμα, που μαθαίνετε στα μαθήματα επεξεργασίας σημάτων, ότι αυτόν, αντί να τον υλοποιήσω με εντολές, χρησιμοποιώ κυκλώματα για να διεκπεραιώσουν αυτή την μετατροπή που κάνει ένας FFT από το πεδίο, για παράδειγμα, της συχνότητας στο πεδίο του χρόνου ή αντίστροφα. Και τι περιμένω με μια τέτοια υλοποίηση υλικού? Πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα, αλλά με κάποιο τρόπο έχω ένα κόστος σοβαρό. Μπορεί να είναι κόστος ανάπτυξης, μπορεί να είναι κόστος κατασκευής του ολοκληρωμένου κυκλώματος που θα κάνει το hardware για να υλοποιήσει τον FFT που χρειάζεσαι. Μπορεί να είναι το κόστος λειτουργίας εκφρασμένο, για παράδειγμα, ως κατανάλωση ρεύματος, ή κάποιες άλλες πιο περίεργες παράμετροι, όπως για παράδειγμα ότι καταναλώνω χώρο πάνω στο board της τελικής πλακέτας για να τοποθετήσω το τσιπάκι αυτό που θα φτιάξω και το οποίο θα υλοποιεί τον FFT, τον οποίο σας ανέφερα τώρα ως παράδειγμα.
Εμείς λοιπόν θα έχουμε στο μυαλό μας, για να απλοποιήσουμε τα πράγματα όταν πάμε να χρησιμοποιήσουμε στα επόμενα, ίσως στο επόμενη ώρα ή στο επόμενο μάθημα, αυτόν τον γράφο εξάρτησης, θα έχουμε στο μυαλό μας ότι έχουμε να διαλέξουμε μεταξύ υλοποιήσεων λογισμικού που είναι φτηνές αλλά αργές και υλοποιήσεων υλικού που είναι γρήγορες αλλά ακριβές. Και θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μεθόδους βελτιστοποίησης. Έχετε μάθει τέτοιες μεθόδους στην επιχειρησιακή έρευνα, για παράδειγμα, στο μάθημα της επιχειρησιακής έρευνας. Εδώ δεν είναι ο στόχος μας να επινοήσουμε καινούργιες μεθόδους επίλυσης προβλημάτων βελτιστοποίησης, αλλά να αξιοποιήσουμε αυτά τα προβλήματα για να λύσουμε το συγκεκριμένο δικό μας πρόβλημα, που είναι το να αποφασίσουμε τι θα υλοποιήσουμε σε υλικό και τι σε λογισμικό. Θυμηθείτε στο πρώτο μάθημα που κάναμε, στο φετινό εξάμηνο, αυτό εδώ το διάγραμμα που δείχνει ποια βήματα ακολουθούμε όταν σχεδιάζουμε ένα ενσωματωμένο σύστημα. Και ένα βασικό βήμα το οποίο διαφοροποιεί τα ενσωματωμένα συστήματα από τα άλλα συστήματα είναι αυτό εδώ. Όπου μετά τον αρχικό σχεδιασμό έχουμε blocks σαν αυτά που σας έδειξα νωρίτερα στο dependency graph, τα οποία ξέρουμε ποια δουλειά θέλουμε να κάνουν, αλλά δεν έχουμε αποφασίσει πώς θα τα υλοποιήσουμε. Και αυτό το βήμα του επιμερισμού λειτουργιών σε υλικό λογισμικό, στα αγγλικά αυτός ο όρος ονομάζεται hardware-software partitioning, αυτό ακριβώς προσπαθεί να κάνει με έναν αυτοποιημένο και βέλτιστο τρόπο. Να διαλέξει ποιες λειτουργίες θέλουμε να τις υλοποιήσουμε με λογισμικό και ποιες με υλικό, ώστε να είμαστε μέσα στα όρια κόστους και να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα από άποψη ταχύτητας. Επανέρχομαι λοιπόν στο γράφο εξάρτησης για να σας πω το εξής. Θα συναντήσουμε λοιπόν για κάθε ένα από αυτά τα blocks πολλές δυνατές υλοποιήσεις που θα χαρακτηρίζονται από διαφορετικό κόστος και καθυστέρηση. Καθυστέρηση είναι το αντίστροφο της ταχύτητας. Όσο μεγαλύτερη ταχύτητα θέλουμε, τόσο μικρότερη καθυστέρηση πρέπει να έχουμε. Ενώ τα βέλη που βλέπετε να συνδέουν τα block σχετίζονται με το ότι ένα block όπως το α4 εξαρτάται από ένα block όπως το α3. Τι έννοια έχει η εξάρτηση την οποία αναφέρω τώρα? Η εξάρτηση έχει να κάνει με το ότι το α4, για παράδειγμα, χρησιμοποιεί τα αποτελέσματα που θα βγάλει το α3. Άρα για να εκτελεστεί το α4 πρέπει να έχει ολοκληρωθεί το α3. Δεν μπορείς με άλλα λόγια να ξεκινήσεις παράλληλα το α4 με το α3. Μπορείς προφανώς να ξεκινήσεις το α4 παράλληλα με το α5 αφού έχει ολοκληρωθεί το α3. Άρα ουσιαστικά ο γράφος εξάρτησης καθορίζει και την πιθανή παραλληλία που μπορώ να έχω μεταξύ των blocks και την εξάρτηση, ώστε ποιο θα τελειώσει πρώτο και ποιο θα τελειώσει δεύτερο, εξαρτάται από το τι εισόδους χρησιμοποιεί το κάθε block. Αν ένα block χρησιμοποιεί μια είσοδο από ένα άλλο block, που σε ένα άλλο block μάλλον είναι έξοδος και το άλλο block αυτό δεν έχει ολοκληρωθεί, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε το πρώτο. Θα δούμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, αφού εξετάσουμε και κάποιους άλλους ενδιαφέροντες τρόπους περιγραφής συστημάτων, πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτούς τους γράφους εξάρτησης και για τους οποίους θα δώσουμε και συγκεκριμένα παραδείγματα. Μάλιστα μπορώ να σας πω ήδη από τώρα ένα ακόμα χαρακτηριστικό του γράφου εξάρτησης, ότι εκτός από τις διαφορετικές υλοποιήσεις που έχουμε για καθένα από τα blocks αυτά, οι γραμμές κουβαλάν και αυτές ένα κόστος και μία καθυστέρηση που αφορά την επικοινωνία των μπλοκ και την ανταλλαγή δεδομένων, αποτελεσμάτων και εισόδων μεταξύ του ενός μπλοκ και του άλλου. Προς το παρόν λοιπόν αφήνω αυτόν τον τρόπο περιγραφής, στον οποίο όπως σας είπα θα επιστρέψουμε αναλυτικά αργότερα, για να δούμε έναν άλλο τρόπο περιγραφής που πιθανόν τον έχετε συναντήσει σε άλλα μαθήματα, και είναι οι πεπερασμένες μηχανές καταστάσεων, μάλλον η καλύτερη μετάφραση θα ήταν μηχανές πεπερασμένων καταστάσεων, ίσως finite state machine σε πάση περιπτώσει στην αγγλική ορολογία.
Τι έχουμε στις μηχανές καταστάσεων? Όπως βλέπετε έχουμε κόμβους. Ο κάθε κόμβους έχει ένα όνομα μέσα που είναι η κατάσταση την οποία αντιπροσωπεύει. Μπορεί να συναντήσετε κόμβους με ονοματολογία S0, S1, S2, S3 από τη λέξη state. Εδώ πέρα έχει χρησιμοποιηθεί το N ουσιαστικά. Και οι κόμβοι αυτοί στη μηχανή καταστάσεων, οι καταστάσεις δηλαδή σε αυτό εδώ το διάγραμμα, συνδέονται μεταξύ τους με βέλη που το κάθε βέλος έχει δύο χαρακτηριστικά πάνω του, που χωρίζονται με μία κάθετο. Τι σημαίνει αυτό το χαρακτηριστικό? Έστω ότι βρισκόμαστε στην κατάσταση N1. Το τι σημαίνει βρισκόμαστε μπορεί να το συναντήσετε μπροστά σας στο εργαστήριο, όχι μπορεί, θα το συναντήσετε μπροστά σας στο εργαστήριο, όταν μιλήσουμε για VHDL. Στη VHDL, οι υλοποιήσεις των ψηφιακών συστημάτων, μια πάρα πολύ συνηθισμένη μέθοδος, είναι να τα περιγράψεις με μηχανές καταστάσεων. Είναι εύκολη η μετατροπή μηχανών καταστάσεων μετά σε κώδικα. Και από εκεί και πέρα ο synthesizer θα αποφασίσει μόνος του ποιο κύκλωμα είναι αυτό το οποίο μπορεί να υλοποιήσει τη μηχανή καταστάσεων που χρησιμοποιείς για να περιγράψεις αυτό που θες. Έτσι λοιπόν, έστω ότι βρίσκομαι στην κατάσταση νη 1. Για να μεταβώ στην κατάσταση νη 2, πρέπει να συμβεί ένα γεγονός στις εισόδους μου. Αυτό εδώ περιγράφει ένα σύστημα που έχει εισόδους και εξόδους. Και μέσα εγώ το περιγράφω με FSM, με Finite State Machine. Πρέπει λοιπόν οτιδήποτε γίνεται εδώ, που μπορεί να είναι αλλαγή σε μία είσοδο, μπορεί να είναι ένας συνδυασμός τιμών στις εισόδους. Και αυτό το πράγμα θα το λέω event, ό,τι συμβαίνει στην είσοδο. Η αλλαγή στις εισόδους μπορεί να προκαλέσει κάποια αλλαγή στις εξόδους. Αυτό λοιπόν σημαίνει μία διαφορετική output, όμικρον, το λέω εδώ σε αυτό το διάγραμμα. Άρα, είμαι στην κατάσταση την εσωτερική νη 1 και οι είσοδοι μου φτιάχνουν ένα event 1. Το σύστημα, εφόσον έχει event 1, θα μεταβεί στην κατάσταση νη 2 και θα βγάλει έξοδο όμικρον 1. Μπορεί να είναι ένας συνδυασμός τιμών στις εξόδους μου, το όμικρον 1. Αν έρθει event 2, ενώ είμαι στην νη 1, δεν θα γίνει τίποτα. Γιατί το event 2 προκαλεί μόνο μετάβαση αν είμαι στην κατάσταση νη 2 και θα με πάει στην νη 3. Αν είμαι στην νη 1 και έρθει το event 2, δεν υπάρχει κάποια διαδρομή να με πάει κάπου αλλού. Οτιδήποτε άλλο διαφορετικό από το event 1 δεν αλλάζει την τρέχουσα κατάσταση στην οποία βρίσκομαι. Και τώρα μπορεί να είναι η νη 1, όπως πήρα σαν παράδειγμα. Θα κάνουμε μία ιχνηλάτηση του πώς διατρέχεται μια τέτοια μηχανή καταστάσεων, αμέσως παρακάτω με μία ορολογία και με κάποια άλλα συμπληρωματικά διαγράμματα, τα οποία χρησιμοποιούνται πάρα πολύ στους κώδικες διόρθωσης σφαλμάτων και στο αντίστοιχο μάθημα ίσως έχετε συναντήσει μπροστά σας τέτοια πράγματα. Και αυτά είναι Finite State Machines και συμπληρωματική περιγραφή με το διάγραμμα τρέλης. Τρέλης, όχι πετρέλης, τρέλης σκέτο, έτσι. Λοιπόν, να την μία τέτοια μηχανή καταστάσεως. Μέσα στις καταστάσεις δεν έχω ονόματα γενικά και αόριστα, νη 1, νη 2 κλπ. Έχω διαδικές καταστάσεις, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Και τι μας λένε τα βέλη που ενώνουν καταστάσεις μεταξύ τους? Μας λέει για παράδειγμα ότι αν βρίσκεσαι στην κατάσταση 0, 0 και σου έρθει ένα γεγονός στη μία και μοναδική είσοδό σου που είναι το 0, τότε θα παραμείνεις στη 0, 0 και θα βγάλεις σαν έξοδο 0, 0. Πρώτα απ' όλα, έτσι όπως τα βλέπετε στο διαδικό, παιδιά, αν επιστρέψουμε στο σχήμα που σας έκανα για την περιγραφή και τον ορισμό της Finite State Machine, μπορεί να καταλάβετε ότι ένα τέτοιο σήμα έχει μόνο μία είσοδο και δύο εξόδους. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί βλέπετε ότι σε κάθε βέλος έχω ένα bit μόνο πριν την κάθετο, που είναι η είσοδος, το event στην είσοδό μου, και δύο bit
στην έξοδό μου. Βρίσκομαι λοιπόν στη 0,0. Πότε θα φύγω από τη 0,0? Μόνο όταν μου έρθει 1 στην είσοδο. Είδατε ότι με 0,0 το βέλος επιστρέφει στον εαυτό μου, στην πρώτη κατάσταση. Με 1 μεταβαίνω στην κατάσταση 1,0 και βγαίνει στην έξοδο αυτός ο συνδυασμός, 1,1. Από την 1,0 έχω δύο περιπτώσεις. Να μου έρθει 0, οπότε μεταβαίνω στην κατάσταση 1,1, ή να μου έρθει 1, οπότε μεταβαίνω στην κατάσταση 0,1. Και αντίστοιχα βλέπετε να βγαίνει η έξοδος 0,1 στη μία περίπτωση την πρώτη και 1,0 στη δεύτερη περίπτωση. Ανάλογα με το τι συμβαίνει στις εισόδους μου, η μετάβαση είναι συνεχής από τη μία κατάσταση στην άλλη, οπουδήποτε μέσα σε αυτό το διάγραμμα καταστάσεων. Στην πραγματικότητα, παιδιά, αυτό εδώ υλοποιεί έναν πολύ απλό κωδικοποιητή, encoder, FEC encoder, forward error correction encoder, όπου το ένα bit, παρατηρήστε, από τις εξόδους, έχει μία άμεση σχέση με την είσοδο. Μπορεί να την διακρίνετε αυτή. Για παρακολουθήστε τις εισόδους μου σε κάθε βέλος και τα δύο bit των εξόδων μου. Αυτό που θα δείτε είναι ότι το πρώτο bit των εξόδων είναι πάντα ίδιο με την είσοδό μου. Άρα ουσιαστικά η μία έξοδος μου είναι κατευθείαν συνδεδεμένη με την είσοδο. Η δεύτερη έξοδός μου δεν είναι ίδια. Η δεύτερη σε τέτοιου τύπου συστήματα αντιπροσωπεύει τη γεννήτρια ψηφίων ισοτιμίας, όπως λέγονται, που είναι περιττά ψηφία που στέλνονται μαζί με την είσοδό μου που βγαίνει και στην έξοδο, όπως είδατε, στον δέκτη και βοηθούν το δέκτη να ανιχνεύσει αλλά και να διορθώσει πιθανά σφάλματα. Και εδώ έρχεται η χρήση σαν βάση αυτού του finite state machine για να φτιάξουμε το επόμενο που είναι το διάγραμμα τρέλης και το οποίο τι κάνει, ανοίγει ουσιαστικά όλες τις πιθανές μεταβάσεις σαν ένα οριζόντιο μονοπάτι, όπως θα δούμε. Για δείτε λοιπόν ένα λάξ, αυτό εδώ που είναι το διάγραμμα τρέλης για το συγκεκριμένο finite state machine. Κάθε διάγραμμα τρέλης συνδέεται με ένα state machine. Αν χρησιμοποιήσεις άλλο state machine θα είναι διαφορετικό και το διάγραμμα τρέλης. Δίνουμε καταρχάς λοιπόν ορισμούς. Στην κάθε οριζόντια γραμμή αντιπροσωπεύεται μία από τις 4 καταστάσεις. Ποιες ήταν οι 4 καταστάσεις του finite state machine που χρησιμοποιήσαμε? Η 0,0, 0,1, 1,0 και η 1,1. Νάτες οι 4 καταστάσεις αυτές. Από ποια κατάσταση μπορώ να ξεκινήσω? Κατά σύμβαση ορίζεται πάντα μία από όλες τις καταστάσεις ότι είναι η αρχική από την οποία ξεκινάει το σύστημα όταν το τροφοδοτήσουμε με ρεύμα. Εδώ πέρα είναι συγκεκριμένα η 0,0 κατά σύμβαση. Γι' αυτό και το διάγραμμα τρέλης τι μου δείχνει? Ποιες καταστάσεις μπορεί να είμαι στις διαδοχικές χρονικές στιγμές του συστήματος. Δηλαδή, για παράδειγμα, σε διαδοχικά ρολόγια του συστήματος ή σε διαφορετικές χρονικές στιγμές που αλλάζει η είσοδος του συστήματος, αν δεν θέλουμε ρολόι. Και αν μιλάμε, για παράδειγμα, για σύγχρονο σύστημα. Ήμασταν λοιπόν στη 0,0. Τι κάνουμε? Προσέξτε το βέλος. Όσο μου έρχεται 0 και βρίσκομαι αρχικά στη 0,0, παραμένω στη 0,0. Πώς το βλέπω αυτό στο τρέλης? Είμαι στη 0,0 και με 0 παραμένω στη 0,0. Στην ίδια ευθεία παραμένω. Μετά τη χρονική στιγμή ταφ 1 ή έστω στη χρονική στιγμή ταφ 4, ήμουν στη 0,0 και αν μου έρθει 0, συνεχίζω να παραμένω στη 0,0. Βλέπετε λοιπόν οριζόντια πώς έχει ανοίξει η παράσταση στο χρόνο αυτής της μετάβασης, ότι παραμένω συνέχεια στη 0,0, αν μου έρχεται μόνο 0 και τίποτα άλλο. Έστω ότι την πρώτη χρονική στιγμή δεν μου ήρθε 0, αλλά μου ήρθε 1. Σύμφωνα με το διάγραμμα τρέλης, έπρεπε να μεταβώ στην κατάσταση 1,0. Να το.
λόγω εξαιτίας αυτού του βέλους. Άρα λοιπόν, από τη χρονική στιγμή 0 στη χρονική στιγμή 1, είχα δύο πιθανές μεταβάσεις μόνο. Ή να παραμείνω στη 0,0 ή να πάω στην 1,0. Τώρα όμως από την 1 στην 2, αναλόγως με το που βρίσκομαι, έχω περισσότερες επιλογές. Γιατί όπως βλέπετε, ναι μεν από τη 0 μπορώ πάλι να παραμείνω στη 0 ή να έρθω τώρα στην 1,0, αλλά αν ήμουν στην 1,0 μπορώ να πάω είτε στην 0,1 είτε στην 1,1. Και αυτοί οι δύο τρόποι που είπα τώρα είναι αυτά τα δύο βέλη. Είτε στην 1,1 είτε στην 0,1, ανάλογα με το τι θα μου έρθει στην είσοδο. Φυσικά, από τη χρονική στιγμή 2 και μετά, μπορώ να έχω βρεθεί σε οποιαδήποτε από τις 4 καταστάσεις. Και από εδώ τώρα, τα δύο βέλη που φεύγουν από κάθε μία από τις καταστάσεις και τα οποία είναι ακριβώς τα ίδια και στην 3 και στην 4 και στην χιλιοστή φορά, αν θέλετε, γιατί ουσιαστικά είναι το αν ήμουν σε οποιαδήποτε κατάσταση, ποιο δρόμο είχα δικαίωμα να ακολουθήσω. Αυτό μόνο. Άρα το διάγραμμα τρέλης δεν είναι κάτι περίεργο. Παίρνει απλά τα πιθανά μονοπάτια που μπορεί να ακολουθήσεις και σου τα δείχνει σε οριζόντια μορφή με τις μεταβάσεις μία-μία σε ποια κατάσταση μπορεί να σε οδηγήσει κάθε μονοπάτι. Αυτό που θέλω να διακρίνεται στο διάγραμμα τρέλης είναι ότι δεν είναι όλα τα μονοπάτια επιτρεπτά. Και δεν είναι όλα τα μονοπάτια δυνατά. Ακόμα και αν δεν ξεκινήσεις από την κατάσταση 0 και ξεκινήσεις για παράδειγμα από την 2, όπου έχεις πλήρη όλους τους πιθανούς τρόπους μετάβασης που επαναλαμβάνονται μετά στην κατάσταση 3, 4 κλπ. Και γιατί λέω ότι δεν είναι όλα τα δυνατά μονοπάτια? Γιατί για παράδειγμα αν βρίσκεσαι στην κατάσταση 1,0, δεν υπάρχει τρόπος να πας πάλι στην ίδια κατάσταση ή να πας στην πρώτη κατάσταση, τη 0,0. Αυτό είναι η αρχή λειτουργίας των συστημάτων ανίχνευσης σφαλμάτων. Αν τα δεδομένα που έχεις δείχνουν ότι βρισκόσουν εδώ και ξαφνικά φαίνεται ότι πας εδώ, μπορείς κατευθείαν να καταλάβεις ότι έχει συμβεί ένα λάθος στο σύστημά σου. Και μάλιστα όχι ότι έχει συμβεί ένα λάθος, αλλά με μεγάλη πιθανότητα να καταλάβεις ποιο είναι το λάθος αυτό. Με άλλα λόγια, ποιο bit έχει αντιστραφεί. Και όχι μόνο ένα, αλλά μπορεί να είναι και περισσότερα bit. Και σε αυτό απάνω θα δούμε παραδείγματα, παιδιά. Σήμερα. Αυτό είναι που θέλω να σταθούμε λίγο περισσότερο, παρότι δεν αφορά καθαρά τα ενσωματωμένα συστήματα. Εν τούτης, είναι ένας τρόπος περιγραφής που σχετίζεται πολύ με τα finite state machines, που ναι, είναι μία από τις βασικές μεθόδους, ιδιαίτερα του υλικού που χρησιμοποιούμε για να περιγράψουμε. Αλλά θέλω να δούμε λίγο και τη διάσταση της διόρθωσης σφαλμάτων που χρησιμοποιούνται πλέον σε όλα τα τηλεπικοινωνιακά ενσωματωμένα συστήματα. Για να μπορούμε να διορθώνουμε τα λάθη στον δέκτη. Και όχι απλά να τα ανιχνεύουμε και να λέμε στον πομπό ξαναστείλε μου όλη την πληροφορία γιατί ανίχνευσα λάθη. Να μπορούμε να ανιχνεύουμε όσο το δυνατόν περισσότερα σφάλματα. Θα ήθελα λίγο, παιδιά, να κάνουμε λίγο μια γενικότερη αναφορά σε αυτό το σημείο, για να σκεφτείτε λίγο από την εμπειρία σας, για παράδειγμα από την ψηφιακή τηλεόραση που χρησιμοποιείτε στο σπίτι σας. Πάρα πολύ συχνά έχετε διαπιστώσει ότι το σήμα, μια και πρόσφατα έχουν τοποθετηθεί ψηφιακή εκπομπή, ότι πολλές φορές δεν είναι σταθερό ή δεν είναι πάντα δυνατό. Μπορεί μεν στην πόλη μας να είναι αρκετά δυνατό, αν πάτε σε ένα χωριό λίγο παραδίπλα δεν είναι βέβαιο ότι θα έχετε δυνατό σήμα. Και τι βλέπουμε? Ότι στα ψηφιακά συστήματα, στο digital TV standard εν πάση περιπτώσει, αυτό που βλέπουμε είναι ότι όταν δεν έχουμε πολύ δυνατό σήμα, η οθόνη πολλές φορές κοκαλώνει και βλέπετε μερικά χοντροκομμένα τετράγωνα από την τελευταία εικόνα που μπόρεσε και ανιχνεύτηκε και η οποία παγώνει μέχρι να έχει καλύτερο σήμα και να σας εμφανιστεί η συνέχεια του σήματος της εικόνας και του ήχου. Στον ήχο λιγότερο τα προβλήματα, τα περισσότερα είναι στην εικόνα. Αυτό πρέπει να ξέρετε, παιδιά, ότι ανάλογα και με το πόσο καλή τηλεόραση διαθέτετε,
ότι εξαρτάται από το πόσο καλό αποκωδικοποιητή για forward error correction έχει ενσωματωμένο μέσα. Μπορεί να αποφύγετε τέτοιου τύπου παγώματα. Ένας καλός αποκωδικοποιητής, δεν αναφέρομαι στον αποκωδικοποιητή σήματος, το πώς λαμβάνουμε το RF σήμα της κεραίας, αναφέρομαι στην αποκωδικοποίηση των δεδομένων με σκοπό την ανίχνευση και διόρθωση των σφαλμάτων. Ένας καλός αποκωδικοποιητής μπορεί να ανιχνεύσει πολλά σφάλματα στην εικόνα που οφείλονται στη χαμηλή ποιότητα του σήματος και να τα διορθώσει. Και να έχετε λιγότερα προβλήματα και η εικόνα να μην μπλοκάρει τόσο συχνά όταν είναι λίγο ασθενές το σήμα. Αντίθετα, αν πάρετε ένα φτηνό αποκωδικοποιητή, τα προβλήματά σας θα είναι μάλλον περισσότερα. Γιατί αν είναι φτηνός και δεν έχει καλό fake decoding, καλή αποκωδικοποίηση για forward error correction, με λίγο περισσότερα σφάλματα στην είσοδο, αδυνατεί να διορθώσει και αυτά τα λίγα σφάλματα και πολύ εύκολα η οθόνη κοκαλώνει και βλέπετε να μην μπορεί να σας δείξει αυτό που στέλνει ο πομπός. Άρα λοιπόν αυτά τα συστήματα τα έχουμε μπροστά μας και αυτό θα πάρετε μία ιδέα λίγο από αυτόν τον τρόπο περιγραφής πώς γίνεται η διόρθωση των σφαλμάτων. Και ιδιαίτερα θα πρέπει να κάνω μία σε δύο πολύ βασικούς τρόπους που χρησιμοποιούνται στα μοντέρνα standards, που είναι η διόρθωση σφαλμάτων με τους LDPC κώδικες και τους turbo κώδικες. Αυτές οι δύο μέθοδοι είναι οι σπουδαιότερες που πλέον χρησιμοποιούνται για διόρθωση σφαλμάτων στο δέκτη. Για να δούμε λοιπόν καταρχάς αυτά τα παραδείγματα, λίγο προσπαθώντας να ιχνηλατήσουμε το τι θα είχαμε στην είσοδο και τι θα παίρναμε στην έξοδο αυτού του πράγματος. Σκεφτείτε ότι αυτός εδώ ο encoder, τον οποίο σας περιέγραψα, βρίσκεται στον πομπό ενός τηλεπικοινωνιακού σήματος. Και έστω ότι θέλουμε να στείλουμε αυτό το σήμα. Γράφω μία σειρά από δεδομένα εισόδου. Φτάνουν, δεν χρειάζεται να γράψω παραπάνω. Αυτό εδώ είναι η είσοδός μου. Θέλω να ιχνηλατήσω με τη βοήθεια του τρέλης διαγράμματος από ποιες καταστάσεις θα περάσω σε κάθε είσοδο που μου έρχεται και τι έξοδος θα βγαίνει. Προσέξτε, αυτό μπορεί να σας ζητηθεί και στην εξέταση για να δείξετε ότι καταλαβαίνετε αυτόν τον τρόπο περιγραφής. Έχω λοιπόν δύο πράγματα που θέλω να παρακολουθήσω. Για αυτή την είσοδο που είναι το δεδομένο μου, ποιες είναι οι καταστάσεις που θα περάσω και τι έξοδο θα πάρω. Με 0 λοιπόν στην είσοδο, όπως βλέπετε, και ξεκινώντας βέβαια από την κατάσταση 0,0 που αυτό θα το γράψω, ότι η πρώτη μου κατάσταση είναι 0,0, προσέξτε, τις καταστάσεις θα τις βάζω στο διάκαινο των εισόδων. Στο διάκαινο των εισόδων, για να φαίνεται ότι ήμουν με 0,0 κατάσταση και από τη 0,0 με είσοδο 0 μεταπήδησα σε μια άλλη κατάσταση. Ποια βλέπετε λοιπόν εκεί να πηγαίνω με 0, οριζόντιο βέλος βλέπετε ότι πρέπει να ακολουθηθεί, άρα πάλι στη 0 πρέπει να πάω. Και τι έξοδος πρέπει να βγει με είσοδο 0, 2 μηδενικά. Τώρα βρίσκομαι στη 0,0 την επόμενη χρονική στιγμή και μου έρχεται είσοδος 1. Με είσοδο 1, όπως βλέπετε, θα μεταβώ στην κατάσταση 1,0. Ενώ στην έξοδο θα πάρω 1,0 πάλι. Βρίσκομαι την επόμενη χρονική στιγμή στην κατάσταση 1,0 και μου έρχεται είσοδος 1. Από την 1,0 με είσοδο 1 πάω στην κατάσταση 0,1 στο τρέλης διάγραμμα. Και παίρνω έξοδο 1,0. Βρίσκομαι στην κατάσταση 0,1. Εδώ. Και τι μου έρχεται? Μου έρχεται είσοδος 0. Πού θα πάω? Με 0. Με 0 θα πάω κάτω. Και θα γυρίσω πάλι στην 1,0. Άρα, με 0 θα πάω στην κατάσταση 1,0 πάλι, ενώ στην έξοδο θα πάρω 0,0.
Βρίσκομαι πάλι στην 1,0 και το επόμενο που μου έρχεται, εδώ ας πούμε ότι βρίσκομαι, είναι 1. Πάλι στην προηγούμενη κατάσταση και έξοδος 1,0. Τώρα, είμαι στην 0,1, ας πούμε ότι βρίσκομαι κάπου στο μέσον, πάω λίγο αριστερότερα, δεν έχει σημασία, όμως από εδώ και πέρα είναι επαναλαμβάνονται τα ίδια βήματα. Είμαι στη 0,1 και μου έρχεται 1. Το 1 τώρα βλέπετε ότι με στέλνει στην πρώτη κατάσταση, με έξοδο 1,1. Αυτή είναι εδώ. Άρα, πάω στην κατάσταση 0,0, με αυτό τον άσο, μάλλον συγγνώμη, πάω στην κατάσταση 0,0 με αυτόν τον άσο και παίρνω έξοδο 1,1. Τέλος, ο τελευταίος άσος, αφού βρίσκομαι στην κατάσταση 0,0, με τον τελευταίο άσο ξαναγυρίζω πάλι στην 1,0. Και παίρνω σαν έξοδο 1,1. Προσέξτε, παιδιά. Τι είχα στο σύστημά μου. Είχα ένα κουτί που σας είπα ότι ονομάζεται encoder, όπου εδώ είχα την είσοδο και είχα δύο εξόδους. Η μία έξοδος κάθε φορά είναι η ίδια με την είσοδό μου. Γι' αυτό και αυτός ο encoder ονομάζεται συστηματικός κωδικοποιητής. Systematic encoder. Επειδή η μία έξοδος είναι η ίδια με την είσοδο. Το δεύτερο είναι το parity bit. Ποια είναι η ίδια με την είσοδο? Το πρώτο bit, αυτό εδώ, που βλέπετε να βάζω το σημαδάκι αυτό από κάτω. Αυτό είναι ακριβώς ίδιο με ό,τι είχα και στην είσοδο. Τα δεύτερα ψηφία που δημιουργήθηκαν από την κάτω είναι τα parity bits, τα ψηφία ισοτιμίας. Κάθε φορά που βγήκε ένα ζευγάρι, έστερνα πρώτα το ένα, το data ψηφίο και μετά το ψηφίο ισοτιμίας. Στην πραγματικότητα ήταν σαν να είχα έναν διακόπτη που διάλεγε μια το ένα, μια το άλλο για το τι θα στείλω. Και πού τα στέλνω τελικά αυτά, παιδιά, που τα ονόμασα ως έξοδο? Είναι τα δεδομένα που θα πάνε πάνω από το κανάλι και θα εκπαιμφθούν για να τα λάβει ο δέκτης. Ο δέκτης, λοιπόν, του τηλεοπτικού, για παράδειγμα, σήματος που έφερα σαν παράδειγμα νωρίτερα, αφού αποκωδικοποιήσει το RF σήμα, θα πάρει ψηφιακά δεδομένα αυτά εδώ που βλέπετε. Τα δεδομένα με τα ψηφία ισοτιμίας μαζί. Αν όλα είναι καλά, από τα ψηφία ισοτιμίας αυτά που σας έχω δείξει εδώ και από τις μεταβάσεις μπορεί να καταλάβει ποια ήταν τα δεδομένα του στην είσοδο και ότι δεν έχει συμβεί σφάλμα. Ας υποθέσουμε λοιπόν τώρα όχι αυτή την σειρά που σας έδωσα εδώ που δείχνει, ωραία, αν έχω είσοδο, τι περιμένω να βγει και από ποιες καταστάσεις θα περάσει. Εδώ είναι απλά τα πράγματα. Το μόνο που έκανα είναι ότι πήρα το διάγραμμα και ακολούθησα τα κατάλληλα μονοπάτια ανάλογα με τις εισόδους που είχα. Τίποτα άλλο δεν έκανα σε αυτό το σημείο. Το χρήσιμο είναι αυτό που θα κάνουμε μάλλον την επόμενη ώρα, γιατί τώρα δεν προλαβαίνουμε, και θα είναι το εξής. Να πάρουμε ένα τυχαίο δείγμα που έστω ότι το είχε λάβει ο δέκτης και να δούμε αν αυτό συμφωνεί με το τρέλις διάγραμμα, οπότε τότε θα λέγαμε ότι δεν υπάρχουν σφάλματα, ή δεν συμφωνεί με το τρέλις διάγραμμα, οπότε τότε θα προσπαθήσουμε να δούμε πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε διόρθωση σφαλμάτων και πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτά τα διαγράμματα για ένα τέτοιο στόχο. Θα τα πούμε στην επόμενη ώρα.